Μετά μην μου στέλνετε, βγάλε μου τον μπαν και τα λοιπά. Θα ξέρετε. Έλα, πες ό,τι θέλεις. Πες ό,τι θέλεις. Τι κάνεις? Καλά, εσύ. Καλά. Τώρα μου ήρθες με άλλη αμφίεση όμως. Τώρα εντάξει, ναι. Τώρα είσαι για ποτάκι, χαλαρός, Τώρα για ποτάκι χαλαρός. Λίγο υπερασπιστής για την ακρίβεια. Πες να τραβάει βίντεο, τι τζάμπα τραβούσε πριν. Δεν θέλει να βγάλει άλλο βίντεο. Τι κάνεις, καλά. Καλά. Δεν μου λες όμως πώς το έχεις στο TikTok, να σε βρω. Πού το έχεις? Χάρης Παντελίδης. Κάτσε να σε βρω. Να δω τι βιντεάκια κάνεις. Με ελληνικά ή με ξένα? Ξένα. Έτσι. Χάρης. Mage. Mage. Χάρης. Το πέρασες. Μισό. Πού ρε? Παντελίδης δεν είπες? Ναι. Κολλημένα τα έχω, αλλά πάντο. Άμα έτσι το βάλω, θα μου το βάλει. Εδώ είσαι. Εδώ είσαι και ο κυρίως υπερασπιστής. Βέβαια. Πού είσαι? Εδώ είναι το προηγούμενο που με έκανες εμένα. Ωραίος, φίλε, μπράβο. Λοιπόν, και follow. Λοιπόν, σου εύχομαι να υπερασπίζεις πάντα την πρωτεύουσα και να μην μασάς τίποτα. Τα φιλιά μου. Είσαι τρομερός, συνέχισε έτσι. Να είσαι καλά. Κι όσοι λένε λίγα, άσους. Καλά, ναι. Θα έχω σένα να υπερασπίζομαι. Μην τα βάλει κανείς, τον... Ωραίος, ωραίος. Φιλιά. Τι λέει, boy, καλά είσαι?